Ακούστε εμένα να σας πω. Να μην ανοίγετε χαρτί. Να μην ακούτε το δάσκαλο. Να μην φοβάστε τις πατεράδες σας. Να δένετε τις μανάδες σας. Ούτως συγχωρεύεται προς το λιγόριο όμιλο των δεκαετών και των δεκαετών παιδίων, αναβάσετε του τελευταίου φρανίου του από κάτω από τις δασκαλοκαθέδρας, ο γενιός ο Γρηγολακάκης, ίστον μεγαλύτερο μαθητό, επίτιμο επταετίας και ίστον ήδη 15 ετίας, αλλά μόλις είχε μάθει να διαβάζει σιγά-μιστά. Εκτιμούμενος τα παλιά εκείνα χρόνια, δεν έπρεπε να υπήρχουν πιθανούς αμεγάστες του σχολείου, όπου όλα τα παιδιά ήταν μικρά. Πρώτα ήταν όλοι με μόνοι. Να είστε εσείς στον καιρό που ήταν όλοι δάσκαλοι που πέτανε. Ο Φλάσιος Λασκοπηδίνος, ο Κιτρινιάρης. Και εσύ ο Πιτέφαλη, διηγείται προς τους μικρούς μαθητάς, είπε στον ίδιο εκπαίδευτος μεγάλος. Ακούστε εμένα να σας πω. Να μην ανοίγετε χαρτί. Να μην ακούτε το δάσκαλο. Να μην φοβάστε τις πατεράδες σας. Να δένετε τις μανάδες σας. Ούτως συγχωρεύεται προς το λιγόριο όμιλο των δεκαετών και των δεκαετών παιδίων, αναβάσετε του τελευταίου φρανίου του από κάτω από τις δασκαλοκαθέδρας, ο γενιός ο Γρηγολακάκης, ίστον μεγαλύτερο μαθητό, επίτιμο επταετίας και ίστον ήδη 15 ετίας, αλλά μόλις είχε μάθει να διαβάζει σιγά-μιστά. Εκτιμούμενος τα παλιά εκείνα χρόνια, δεν έπρεπε να υπήρχουν πιθανούς αμεγάστες του σχολείου, όπου όλα τα παιδιά ήταν μικρά. Πρώτα ήταν όλοι με μόνοι. Να είστε εσείς στον καιρό που ήταν όλοι δάσκαλοι που πέτανε. Ο Φλάσιος Λασκοπηδίνος, ο Κιτρινιάρης. Και εσύ ο Πιτέφαλη, διηγείται προς τους μικρούς μαθητάς, είπε στον ίδιο εκπαίδευτος μεγάλη μηχανήματα θαυμασμού, ως ο Τζόρτζης ο Σμούρας, 18 χρόνων, υψηλός, με ανορθωμένα σγουρά μαλλιά, τα οποία δεν είναι δυνατόν να διευθετήσει το χθένιον, έγκυρε μια φορά τον άλλο διδάσκαλο, τον Λασκοπηδίνο, τον Κιτρινιάρη. Πολιορκήσας αυτόν, όπιστε του δασκαλοκαθέδρας και κατενεγών τρεις φυκτούς βρόντους κατά το στέρνο του. Διότι ο διδάσκαλος υπήγησε να τον κλείσει στο κάτωτε της δασκαλοκαθέδρας στο φρονιστήριο, όπου έβοσκον βλατούδες και ψαλίδες, πολυπογαρούσες και όχι ολίγοι ποντικοί. Πως ο διδάσκαλος είχε συγκαλέσει την επιτροπή και απείλει την αποβολή του Τζόρτζ. Αλλά η επιτροπή αντέδειχνε, μη θέλουσε να δυσαρεστήσει τους οικείους του. Τάχα συνέβαιναν αυτόν χρόνων ο διδάσκαλος, μεγαλόσωμος με ιράπιους ώμους και βραχίωνας, επικαλούμενος συνήθως η δασκαλομάνα. Προμικρού είχε εισέλθει στο σχολείο και σχετική ησυχία επεκράτη με την ποκόφοβοής, ομοία με τη φουσκοθαλασσιά. Αλλά προημισίας ώρας, εάν της διήρχε το εις απόσταση 200 βημάτων έξωθεν του σχολείου, θα ενώπιζε με πίσω θηριοτροφείο, ειδικών και αυτός της ερήμου και για άλλα ανήσυχα αγρίμια. Ο πρωτόσχολος, γυμνόπους, ελαφρά και με το προφυλάξεως πατών για να μην υπηστεί και εμπέσει παραξία μες των πειθαρχείων, προσεπάται με την πρώτη σιωπή. Αλλά τη σφυρίχτρα. Ακούστε εμένα να σας πω. Να μην ανοίγετε χαρτί. Να μην ακούτε το δάσκαλο. Να μην φοβάστε τις πατεράδες σας. Να δένετε τις μανάδες σας. Ούτως συγχωρεύεται προς το λιγόριο όμιλο των δεκαετών και των δεκαετών παιδίων, αναβάσετε του τελευταίου φρανίου του από κάτω από τις δασκαλοκαθέδρας, ο γενιός ο Γρηγολακάκης, ίστον μεγαλύτερο μαθητό, επίτιμο επταετίας και ίστον ήδη 15 ετίας, αλλά μόλις είχε μάθει να διαβάζει σιγά-μιστά. Εκτιμούμενος τα παλιά εκείνα χρόνια, δεν έπρεπε να υπήρχουν πιθανούς αμεγάστες του σχολείου, όπου όλα τα παιδιά ήταν μικρά. Πρώτα ήταν όλοι με μόνοι. Να είστε εσείς στον καιρό που ήταν όλοι δάσκαλοι που πέτανε. Ο Φλάσιος Λασκοπηδίνος, ο Κιτρινιάρης. Και εσύ ο Πιτέφαλη, διηγείται προς τους μικρούς μαθητάς, είπε στον ίδιο εκπαίδευτος μεγάλη μηχανήματα θαυμασμού, ως ο Τζόρτζης ο
το φλασκοπηδίνο και την τρινιά του. Πολιορκήσας αυτόν, όπιστε του δασκαλοκαθέδρας και κατενεγών τρεις φυκτούς βρόχτους κατά του στέρνου του. Διότι ο διδάσκαλος υπήρξε να τον πλήσει στο κάτωτε της δασκαλοκαθέδρας ο φρονιστήριο, όπου έβοσκον βλατούδες και ψαλίδες, πολυπογαρούσες και όχι ολίγοι ποντικοί. Πως ο διδάσκαλος είχε συγκαλέσει την επιτροπή και απείλει την αποβολή του Τζόρτζ. Αλλά η επιτροπή αντέδειχνε, μη θέλουσε να δυσαρεστήσει τους οικείους του. Τάχα συνέβαιναν αυτόν χρόνων ο διδάσκαλος, μεγαλόσωμος με ιεράπιους ώμους και βραχίωνας, επικαλούμενος συνήθως η δασκαλομάνα. Προμικρού είχε εισέλθει στο σχολείο. Η σχετική ησυχία επεκράτη με την ποκόφοβοης, ομοία με τη φουσκοθαλασσιά. Αλλά προημισίας ώρας, εάν της διήρχε το εισαπόσταση διαγνωσίων βημάτων έξωθεν του σχολείου, θα ενώπισαν ότι ήταν θηριοτροπείο, ειδικών και αυτός της ερήμου και άλλα ανήσυχα αγρίμια. Ο πρωτόσχολος, γυμνόπους, ελαφρά και με προφυλάξεως πατών για να μην υπηστεί και εμπέσει παραξία με στο πειθαρχείο, προσεπάται με την πρώτη σιωπή. Αλλά και σφυρίχτρα.